Συνέντευξη στο Νέο Χοντέλ. Αλλά ρε Τόμ, πώς είναι έτσι τα μαλλιά σου, σας κατά είναι. Λες και τα έχεις εσύ γέλη μπαμπουίνων. Λες και τα έχεις βάλει στον κόλλο μαϊμούς. Ναι, μια μέρα που πήγα να πιάσω τα μαλλιά μου στον κόλλο του αδερφού μου, τον είχε πιάσει κόψιμο, η διάρκεια δεν ξέρω ακριβώς. Και έχεσε πάνω μου, γι' αυτό το φοράω το καπέλο, έχεσε μόλις κάτω το κεφάλα μου, τα σκατά. Εσύ τι είναι λαβάρας ρε μαλάκα, Εγώ είμαι ο μπουνταλάς της παρέας. Δηλαδή πώς τι είσαι. Ναι, είμαι, αλλά το μπιρ δεν το φτάνει κανένας. Είναι ο πιο πούστης της παρέας.